Ψάχνουμε να βρούμε χρήματα, είτε να μπούμε σε ένα πρόγραμμα, είτε να αναβαθμίσουμε την επιχείρησή μας. Υπάρχουν αυτά τα προγράμματα που θα μας ανακοινώσουν τώρα, τα οποία μπορούν πολλές επιχειρήσεις να ενταχθούν, να βελτιώσουν τον ανταγωνισμό, να βελτιώσουν και τις υπηρεσίες που παρέχουν οι επιχειρήσεις. Αν τα δούμε ξεχωριστά, θα δούμε ότι ο ψυχικός μετασχηματισμός πρέπει να φύγουμε, όπως ξέραμε, και κάναμε, αν θέλετε, τις υπηρεσίες, παρέχουμε τις υπηρεσίες ή το εμπόριο και να πάμε είτε στο διαδίκτυο είτε ψηφιακά. Αυτά θα μας βοηθήσουν και να μας πούνε πώς μπορούμε να γίνουμε αυτά. Η πράσινη ανάπτυξη, όποια επιχείρηση δεν μπορέσει να μπει σε αυτό το τρυπάκι, θα έλεγα, πιθανόν κάποια στιγμή να βρεθεί χωρίς αντικείμενο. Αυτό όμως που προϋποθέτει και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε είναι πέραν ότι είναι πολύ μικρές στην Ελλάδα. Πιστεύω ότι έχουν γίνει βήματα, έχει γίνει η κυβέρνηση βήματα σε σχέση με συνεχόμενες επιχειρήσεις για να μεγαλώσουν οι επιχειρήσεις. Πιστεύω ότι θα πρέπει να γίνουν περαιτέρω βήματα. Δεν υπάρχουν αυτά τα βήματα τα οποία έχουν, γιατί οι επιχειρήσεις όταν γίνουν πιο μεγάλες και ο ανταγωνισμός θα γίνει πιο μεγάλος και οι πολίτες θα έχουν ωφέλη, αλλά και οι επιχειρήσεις αυτές οι ίδιες θα μπορούν και να αντίσουν ρευστότητα μεγαλύτερη και μπορούν πιο εύκολα να δουν στα προγράμματα. Και αν θέλετε να μειώσουμε και το κόστος, γιατί το κόστος, ας πούμε, παιδιακό κόστος είναι τεράστιο και είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουν επιχειρήσει. Το Ιμέτρη και Σεβέ, με μία έρευνα που έκανε, λέει ότι 7 στις 10 επιχειρήσεις δεν μπορούν να ανταποκριθούν σε αυτά τα προγράμματα. Το βασικό μειονέκτημα είναι ότι είναι τα πολλά τα κριτήρια που βάζουν να ενταχθούν σε ένα πρόγραμμα, αλλά είναι ότι οι επιχειρήσεις αυτές είναι ανταποκριθούν. Όπως βλέπουμε ότι οι ενημερωμένοι επιχειρηματίες θα πρέπει να τα πρέξουν.
απάντηση λέγεται και ανθεκτικότητα. Γιατί λέγεται ανθεκτικότητα? Λέγεται ανθεκτικότητα γιατί πρώτα πρέπει να αντέξουμε και μετά να μπορέσουμε να βγούμε στην πρώτη ανάπτυξη. Δεν είναι τυχαίο που το όνομα σαν έτσι οι Ευρωπαίοι. Δεν θα σα πάω άλλο τον χρόνο. Θα δώσω το λόγο στην κυρία Πετροπούλου και συνεργάτε που έχουν από την Πάτρα να μα ενημερώσουν γιατί εδώ δεν θα δυνατήσουν το πρόγραμμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Για μας είναι σημαντική η ενημέρωση σε κάθε νομό και ιδιαίτερα στην ονομαστική αγωνία που είναι πιο απομακρυσμένη από το ενδιάμεσο μας, μαζί με τα Γιάννα, την πρόεδρε. Είναι σημαντικό κάθε φορά με την πρώτη ευκαιρία που έχουμε παρουσία σε κάποιον προγραμμάτων να έρθουμε μαζί, να κοινωνιάζουμε, γιατί πέρα από την παρουσία των προγραμμάτων μπορούμε να συνεργαστούμε και να συζητήσουμε και να κάνουμε και κάποιες παρεμβάσεις για τα προγράμματα και για την καλύτερη απορρόφηση αυτών στο νομό. Το οποίο τελευταίο καιρό πάει αρκετά καλά. Αν υποθέσουμε αυτό όμως, το λέω έτσι, θα έρθουμε με νούμερα το δημοσίευμα και τον επόμενο έτος που θα τελειώσει η προγραμματική προηγούμενη και θα έχουμε την αρχή και για την καινούργια. Τώρα, είπαμε να σα πούμε τα δύο προγράμματα, δύο δέσμευση προγραμμάτων. Τα πρώτα προγράμματα που έχουν από την Υπουργή Ανάπτυξη για τα ΕΣΠΑ, που και εμεί διαχειριζόμαστε ως ΕΠΑΕ. Η δέσμευση των ψηφιακών μετασχηματισμών και την πράσινη μετάβαση. Είναι πέντε δράσει σύνολο, τρει στα ψηφιακά και δύο στην πράσινη μετάβαση. Θα έλεγα ότι δεν ξέρω αν καλύπτουν τον περισσότερο κόσμο, αλλά είναι σίγουρο ότι αρχίζουμε με αυτά τα προγράμματα και θα προχωρήσουμε πια. Σημαντικό είναι ότι αρχίζουν οι πρώτες αλλαγές. Οι πρώτες αλλαγές από την προηγούμενη προγραμματική, στην οποία θα σας πούμε την παρουσίαση όσο γίνεται πιο γρήγορα και ίσως εγώ εστιάσω στα καλά των προγραμμάτων, παρόλο που μπορούμε να παρατηρήσουμε και να εντοπίσουμε και κάποια πράγματα που πιθανώς σε κάποια άλλο δράση των δεδομένων. Να τις μπορέσουμε με το Υπουργείο Ανάπτυξης να το βάλει στο πρόγραμμα. Θέλω να σας πω κάτι. Ίσως το ψηφιακό μετασχηματισμό να σας φανεί λίγο ότι έχει κρίση εμένα και εγώ δεν μπορώ. Θα μιλήσω και στο τέλος για αυτά τα προγράμματα. Να ξέρω ότι υπάρχουν σε πολλά ταμεία διάφορα προγράμματα για την ψηφιακή αναβάθμιση των υπηρεσιών και των επιχειρήσεων. Και χωρίς ΜΕΤ και με ΜΕΤ, όταν είχε την ανάγκαση, θέλω να σας πω ότι είναι στοχευμένες οι δράσεις για επιχειρήσεις που μπορούν να τις εκμεταλλευτούν και να κάνουν καλύτερη επιχείρηση. Αν δεν ταιριάζει αυτό, πιθανώς να φτιάξει κάποιο άλλο, κάποια άλλη δράση. Δεν θέλω να χάνετε τις ευκαιρίες, οι οποίες μιλάμε για επιδοτήσεις, δεν μιλάμε για δάνεια. Μιλάμε για ένα 50-40%. Το οποίο σας δίνει την ευκαιρία να εξυπηρετήσετε την επιχείρησή σας, όσο βεβαίω είναι ανάγκη να το κάνετε αυτό, και όχι επειδή βγήκε ένα πρόγραμμα να πούμε μέσα. Έτσι, εγώ τα λέω έτσι λίγο πιο απλά. Θέλω να το πούμε ότι αυτά τα προγράμματα και όλες οι δράσεις που έρχονται από το ΕΣΠΑ έρχονται για να μας βοηθήσουν και να φτιάξουμε ένα επιχειρηματικό σχέδιο, να βοηθήσουμε την επιχείρησή μας, αλλά όχι να θεωρήσουμε ότι εδώ ήρθαμε, εντάξει, βρήκαμε μια ευκαιρία. Διότι υπάρχει και ιδιωτική συμμετοχή, ας πούμε. Και αυτό πρέπει να το σκεφτεί. Σε κάθε περίπτωση όμως είναι εξαιρετικά τα προγράμματα. Θα πούμε αν χρειαστεί και τις διαφορές. Και εδώ είμαστε να πούμε και κάποια άλλα θέματα που ίσως θέλετε. Αρχίζουμε με την ψηφιακή. Θα πω στον φίλο κ. Υγείο Διαμουλόπουλο να μην αρχίσει το ψηφιακό μετασχηματισμό, να πούμε και την πράξη μετά για να πούμε τις ερωτήσεις. Ευχαριστώ.
δράση ο βασικός προηγουμένος, ο βασικός κοινής. Ευχαριστήσουμε τα πράγματα στον βασικό και μετά, επειδή είναι αριστερή πολλά σημεία, θα ευχαριστήσουμε στις διαφορές. Ο σκοπός του βασικού μετασχηματισμού είναι η κάλυψη βασικών αναγκών των μικρομεσαίων επιχειρήσεων με σύγχρονε τεχνολογίε πληροφορική και επικοινωνιών με απότερο στόχο την παραγωγή προϊόντων και υπηρεσιών υψηλότερη προστιθέμενη αξία. Ο προπολογισμό τη δράση ανέφερε στα 90 εκατομμύρια και κατανέμεται στην αρχή την Νότια Αγία 19,8 και στι υπόλοιπε περιφέρειε στα 70,2. Πρέπει να τονίσουμε εδώ πέρα ότι οι επόμενε δράσει που έχουμε σήμερα χρηματοδοτούνται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακή Ανάπτυξη αλλά και από την Εθνική Συμμετοχή. Το θεσμικό πλαίσιο που διέπει τη δράση είναι ο κανονισμός του Ντεμίνιμις, που τι μας λέει, ότι το συνολικό ποσό των εξίσεων Ντεμίνιμις που έχει λάβει η επιχείρηση συμπαραλαμβανομένης της ενίσχυσης κατά το έτος ένταξης στην δράση και τα δύο προτείνουμε αυτή που έχει, πρέπει να συμπεριλάβει τις 20.000 ευρώ ή τις 100.000 ευρώ, αν έχουν το νέα πολιτικών μεταφορών. Κάποιες τώρα να δούμε μια σειρά από τυπικές προϋποθέσεις συμμετοχής στην δράση. Στην δράση συμμετέχουν εξτάμενες πολύ μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες κατά την γραμμή ηλεκτρονική κοινωνική τη έκθεση θα πρέπει να τηρούν αυτογραφικά ή βιβλιογραφικά βιβλία και να έχουν κλεισμένη τουλάχιστον μια πλήρη επιχείρηση. Και ηλεκτρονικών υπηρεσιών στα πλαίσια του νομικού σχεδίου, ενώ αν έχουν λάβει ενίσχυση διάσωση, θα έχουν αποκυρώσει το δάνειο και να έχει ληφθεί η σύμβαση εγγύηση, ή αν έχουν λάβει ενίσχυση αναδιάσωση, αυτή να έχει ολοκληρωθεί. Επίση, να μην συμπληρώνουν λόγια οπτισμού των άρθρων 39-40 του νόμου 48 που αφορούν σε παραβάσει του εργατικού δικαίου. Επιτρέπεται η υποβολή αίτηση μόνο σε μία από τι τρει δράσει του ψηφιακού κοινοβουλίου και μία απόλυση του συνόλου των αιτήσεων. Μια επιχείρηση όμως που έχει υποβάλει στο βασικό, το συμβασιμό, εφόσον έχει αποπληρωθεί, μπορεί κατόπιν τριών μηνών από την αποπληρωμή να υποβάλει και σε άλλη δράση αίτηση. Δεν γίνονται δεκτές επιχειρήσεις με τόπο υλοποίησης στην κύρια κατοικία του δικαιούχου. Και επίσης θα πρέπει να τονίσουμε ότι σε όλες τις δράσεις που θα πούμε σήμερα θα πρέπει οι επιχειρήσεις πριν την ημερομηνία εμβολής της αίτησης να έχουν γραφτεί στον μικρό πραγματικό δικαιούχο εξορουμένων των ατομικών επιχειρήσεων. Λοιπόν, να δούμε λίγο τις κατηγορίες των ελέγξεων δαπανών. Είναι ουσιαστικά κατηγορίες εξοπλισμού λογισμικού και υπηρεσιών. Έχουμε λοιπόν ψηφιακό εξοπλισμό γραφείου ως παλιά στοιχεία. Δίπλα βλέπετε δεξιά τα όρια των δαπανών στον προπολογισμό που μπορούν να είναι οι κατηγορίες αυτές. Η δεύτερη κατηγορία είναι αναβάθμιση υποδομών σύνδεση στο διαδίκτυο. Προμήθεια εφαρμογών γραφείου και ψηφιακής ασφάλειας και αποθήκευσης ως πάγια στοιχεία, προμήθεια εφαρμογών για την βελτιστοποίηση της παραγωγής, της παραγωγής υπηρεσιών, των υποστηρικτικών διαδικασιών της επιχείρησης, κατασκευή ιστοσελίδας, ISO, mobile εφαρμογών ως πάγια στοιχεία. Και εδώ πάμε στην κατηγορία τώρα παραγωγής υπηρεσιών. Είναι συμβουλευτική υποστήριξη για την παρακολούθηση της υλοποίησης, τεχνική υποστήριξη για την υλοποίηση του τεχνικού σχεδίου ή και την εγκατάσταση και παραγωγής λογισμικού και εφαρμογών. Είναι υπηρεσίες προμήθειας του λογισμικού υποκαθεστώς ως υπηρεσία.
Και είναι και μια υποκριτική κατηγορία, είναι η έμεση δαπάνηση, το 7% δηλαδή επί των επιλέξιμων άμεσων δαπανών του ιδιωτικού σχεδίου και οι οποίε δεν χρειάζονται να προσκομίσετε κάποιο παραστατικό για να τη συγκληρωθεί και να πιστοποιηθούν και να πιστοποιηθούν. Τώρα, η ένταξη επιλεξιμότητα δαπανών είναι η 15 Φεβρουαρίου 2023. Για κάθε δαπάνη πάνω από 20.000 θα πρέπει να υποκριθεί και μια προσφορά, αν και όσοι δαπάνη απορρίπτεται. Και η επιχείρηση μπορεί να υλοποιήσει δαπάνες είτε στην έδρα της είτε σε υποκαταστήματά της, εφόσον ανήκουν στην ίδια κατηγορία περιφέρειας και έχουν την ίδια ένταση ενίσχυσης. Ο προϋπολογισμός τώρα με την εξομολογία επιμένεται από 18.000 ευρώ έως 30.000 ευρώ και δεν μπορεί να υπερβαίνει το τριπλάσιο του υψηλότερου κύκλου εργασιών που επετέφθη σε μια μικρή διακριτική περίοδο που προηγούνται του έτους της υποβολής της θέσης της ομαδοδότησης. Επίσης, με προϋπολογισμό κάτω των 18.000 δεν είναι επιλέξιμες, ενώ για προϋπολογισμούς πάνω από 30.000 σε προβάλλουν ποσό θεωρείται και θα καλύπτεται από ιδιωτική συμμετοχή. Η πρόσκληση θα παραμείνει ανοιχτή μέχρι την εξάρτηση του διαθέσιμου προϋπολογισμού ανά κατηγορία περιφέρειας και η διάρκεια υλοποίησης μιας επένδυσης δεν μπορεί να υπερβαίνει τους 9 μήνες από την ημερομηνία έκδοσης της απόφασης ένταξης. Εδώ για τον Πελοπόννησο η επιχορήγηση ανέρχεται σε 50%. Έχουμε όμως και τους Δήμους Μεγαλόπολης, Ορθυμίας, Τρίπολης και Ιχαλίας, που είναι 60% υπερχείας δικής μετάβασης. Για την ιδιωτική συμμετοχή δεν απαιτείται καμία απόδειξη, μόνο η εξόφηση των δομαδίων. Έχουν ξεκινήσει οι υποβολές των αιτήσεων. Η διαδικασία για να υποβάλει κάποιος έτσι είναι πολύ απλή. Έχουμε το καινούριο πληροφοριακό σύστημα, το ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα κρατικών επενδύσεων. Η επιχείρηση με κωδικούς τάξης συνδέεται στο σύστημα, εγγράφεται στην δράση, ορίζει συντονιστή για λογαριασμό της και συνεχίζει ο συντονιστής με τους δικούς του κωδικούς τάξης συνδέεται και κάνει όλες τις απαραίτητες ενέργειες για το λογαριασμό της επιχείρησης και το έργο. Κάτι σημαντικό πρέπει να πούμε είναι ότι εδώ τώρα επιτρέπεται εκ νέου επεξεργασία οριστικοποιημένης αίτησης, υπό την προϋπόθεση όμως ότι έχει αρχίσει τεχνικά η επόμενη ενέργεια. Δηλαδή, κάποια αίτηση που έχει βοηθεί, εφόσον δεν έχει τραβηχτεί για αξιολόγηση, μπορεί η επιχείρηση να την εξεταστεί εκ νέου. Φυσικά, αυτό που χάνει είναι μόνο η σειρά προτεραιότητας που έχει, έτσι, και η καινούργια σειρά. Η εξάρτηση του προϋπολογισμού τώρα σε κάθε κατηγορία περιφέρειας οδηγεί αυτόματα σε κλείδωμα των υποβολών. Βλέπετε εκεί. Ο δικαιούχος δύναται να υποβάλει μία νέα αίτηση χρηματοδότησης μόνο στην περίπτωση που η προηγούμενη αίτησή του έχει απορριφθεί ή αποσυρθεί εκτελώς και δεν έχει προχωρήσει υποβολή ένστασης ή έχει ανακαλέσει εκτελώς την ένστασή του. Τα δημιουργικά υποβάλλονται στον προγραμμένο του Ευρωπαϊκού Συστήματος Κρατικών Επενδύσεων και πρέπει να προσέχουμε λίγο το μέλλον του Υπουργείου, γιατί είναι συγκεκριμένο. Η αξιολόγηση γίνεται με την μέθοδο άμεση διαδικασία. Οι αιτήσει εκτελούνται ω προ την πληρότητά του, σε συμμόρφωση με τι τυπικέ προποθέσει, την χρησιμότητα και τον λόγο των δαπανών. Οι εντάξει των ακαδημικών σχεδίων πραγματοποιούνται μέχρι εξαντλήσεω των διαθέσιμων χώρων ανά κατηγορία περιφέρεια. Οι δημοτικά δικαιούχοι μπορούν την επόμενη τη έκδοση τη απόφαση απόρριψη ή ένταση να υποβάλουν ένσταση εντό 7 ημερών. Τώρα, έχουν την υποχρέωση οι δικαιούχοι με την ολοκλήρωση του κρατικού σχεδίου να υποβάλουν έτοιμα επαλήθευση στο ΟΣΚΕ, συνοδευόμενα από τα απαιτούμενα προεκτικά την παραγωγή, από το κρατικό 60 ημερών από την τυπική ημερομηνία λήξη του έργου. Τα έργα θα ελεγχθούν από τον ΕΦΑΕ διοικητικά, ενώ δίνονται να διενεργηθούν και δημοτολογικοί επιτόπιοι έλεγχοι. Επίσης, είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι θα γίνει επαλήθευση των δηλώνων στοιχείων μέσω διασταυρώσεων με στοιχεία που τηρούνται στις τεχνικές βάσεις δεδομένων και αν προκύψει διαφοροποίηση με βάση αυτά τα στοιχεία σε σχέση με τα δηλούμενα ή αναγραφόμενα δεδομένων, θα ισχύουν τα στοιχεία των βάσεων δεδομένων και αν από αυτή τη διαφοροποίηση προκύπτει ότι δεν τηρούνται οι προϋποθέσεις, θα προέρχεται η αίτηση. Η δημόσια τώρα χρηματοδότηση καταβάλλεται σε επαγγελματικό λογαριασμό που έχει δηλωθεί από τον δικαιούχο. Και για να παραλυφθεί κάθε έργο θα πρέπει να είναι ολοκληρωμένο, ο προϋπολογισμός να είναι όπως πιστοποιημένος εντός των ορίων της πρόσκλησης, να υπάρχει είτε άδεια λειτουργίας στην ισχύ είτε απαλλαγή που να περιλαμβάνει την ενισχυόμενη δραστηριότητα,
να τηρούνται φυσικά οι όροι της απόφασης ένταξης. Τώρα, οι δικαιούχοι έχουν μακροχρόνιες υποχρεώσεις για την ΕΕ και έτσι δεν πρέπει να προβαίνουν σε πάυση ή μετακατάσταση της επένδυσης εκτός της περιφέρειας υλοποίησης, να μην προβαίνουν σε αλλαγή του διευθυνσιακού καθεστώτος στοιχείου της επένδυσης, να μην προβούν σε ουσιαστική μεταβολή που επηρεάζει τη φύση και τους στόχους της δράσης και να διατηρούν τα πάγια περιουσιακά στοιχεία της επένδυσης. Τώρα και την περίοδο ΕΣΠΑ 2021-2027 η επικοινωνία αποτελεί βασική προτεραιότητα. Γι' αυτόν τον λόγο οι δικαιούχοι της δράσης οφείλουν στην ιστοσελίδα τους και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που τυχόν διαθέτουν να παρέχουν σύντομη περιγραφή της πράξης καθώς και να προβάλλουν τα αντίστοιχα λογότυπα σύμφωνα με τις οδηγίες επικοινωνίας. Επίσης, θα πρέπει να αναπτύσσουν στην επιχείρηση τουλάχιστον μία φύσα ελάχιστον μεγέθους Α3, ενώ κάθε ενέργεια πληροφόρηση θα πρέπει να ακολουθεί τα οριζόμενα από τον οδηγό επικοινωνία του ΕΣΠΑ 2021-2027, το οποίο μπορείτε να βρίσκετε στο site της Ανταλλαγής και στο site της Ανταλλαγής. Και τέλος, όλες οι ενέργειες επικοινωνίας προβολής θα πρέπει να είναι προσβάσιμες και σε άτομα με αναπηρία, ενώ σε περίπτωση μη συμμόρφωση με τις υποχρεώσεις προβολής θα υπάρχει τιμή έως και 3% επί της επιχορήγησης. Πληροφορίες τώρα για τις δράσεις του ψηφιακού μετασχηματισμού, αλλά και αυτές τις δράσεις της δύο της πράσινης μετάβασης, μπορούμε να βρούμε στο σημείο πληροφόρηση του Υπουργείου Ανάπτυξης, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που θα βλέπετε στην οθόνη. Τα σημεία πληροφόρηση του ΕΦΠΑΕ και τη διαχειριστική των ευρωπαϊκών προγραμμάτων. Εδώ στο επιμελητήριο, όπου έχουμε συναντέλφου στην ίδια τη διαχειριστική, μπορούν να σα δώσουν απαντήσει σε ερωτήματα ή να επικοινωνήσετε κάτι μαζί μα στην πλάτη. Περνάμε τώρα λίγο στην επόμενη δράση, είναι η δράση του προηγμένου ψηφιακού μετασχηματισμού. Εδώ ο σκοπό τη δράση είναι η αναβάθμιση των πολύ μικρών, μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων με σύνδεση και επίση οι οποίες στοχεύουν στην διεύρυνση της ψηφιακής και τεχνολογικής προσωπικότητας με ολοκληρωμένες επιχειρήσεις σε νέες τεχνολογίες πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών που θα αναβαθμίσουν την ανταγωνιστικότητά τους. Ο προπολογισμός εδώ είναι 150 εκατομμύρια. Έχουμε Αττική και Νότιο Αιγαίο 33 εκατομμύρια και στην Ελλάδα στα 117 εκατομμύρια. Ο κανονισμός τώρα που βγαίνει τη δράση εδώ είναι ο γενικός απαλλακτικός κανονισμός. Και τα επενδυτικά σχέδια που θα ακολουθούν θα πρέπει να έχουν το χαρακτήρα αρχικής επένδυσης. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό, θα πρέπει να αφορούν είτε σε δημιουργία νέας επιχειρηματικής εγκατάστασης, είτε σε επέκταση της δυναμικότητας της υφιστάμενης μονάδας, είτε σε διαφοροποίηση της παραγωγής μιας μονάδας σε προϊόντα ή υπηρεσίες που δεν έχουν παραστεί ποτέ σε αυτήν, είτε σε θεμελιώδη αλλαγή του συνόλου της παραγωγικής διαδικασίας υφιστάμενης μονάδας. Οι φυσικές προϋποθέσεις είναι οι ίδιες που είπαμε το βασικό μετασχηματισμό. Εδώ έχουμε μια αλλαγή στο σημείο 4, όπου εδώ πρέπει να έχουμε 5 μονάδες εκτεθειμένης εργασίας στο ημερολογιακό έτος που προηγείται το έτος αποβολής της αίτησης. Δύο ακόμα αλλαγές στις φυσικές προϋποθέσεις είναι ότι κατά την ημερολογία της αίτησης οι επιχειρήσεις θα κληθούν να συμπληρώσουν ένα ερευνηματολόγιο ψηφιακής οριμότητας, όπου θα πρέπει να συμπληρώσουν την βαθμολογία 80. Επίσης, πριν την υποβολή της αίτησης, να μην έχει γίνει έναρξη εργασιών για το δημοτικό σχέδιο, καθώς σε διαφορετική περίπτωση καθίσταται μη επιλέξιμο το σύνολο του σχεδίου. Αυτό γίνεται γιατί τα επενδυτικά σχέδια θα πρέπει να έχουν χαρακτήρα αρχικής επένδυσης και να τηρούν τις προϋποθέσεις εφαρμογής του ΓΑΠ, δηλαδή όλες τις του ΓΑΠ, να μην έχει γίνει καμία έναρξη του δημοτικού σχεδίου πριν την υποβολή. Συνεχίζουμε και λέμε στις τυπικές προϋποθέσεις. Μια ακόμα διαφορά είναι ότι δεν επιτρέπεται η συστέαση επιχειρήσεων, ώστε να μην είναι δυνατή η χρήση των ενισχυόμενων δαπανών από κάποια άλλη επιχείρηση, και πρέπει να εκτιμωρεί μία μόνο αίτηση σε μία από τις τρεις δράσεις. Βλέπουμε τώρα το ερωτηματολόγιο ψηφιακής οριμότητας, που θα κληθεί η επιχείρηση να απαντήσει την αίτηση. Ουσιαστικά πρόκειται για εξοπλισμό τριετία. Πρέπει να διαθέτει η επιχείρηση τριετίας, ο οποίος να είναι εγγεγραμμένος στα πάγια και φυσικά θα πρέπει να λάβει βαθμολογία 80. Οι δαπάνες οι επιλέξιμες, δεξιά πάντα βλέπετε τα όρια των δαπανών του προϋπολογισμού, είναι η προμήθεια, είναι κατασκευή στο σελίδα e-shop και mobile εφαρμογών, προμήθεια εφαρμογών γραφείου ψηφιακής ασφάλειας και αποθήκευσης, αναβάθμιση υποδομών σύνδεσης στο διαδίκτυο,
ψηφιακό εξοπλισμό γραφείου, προμήθεια εφαρμογών για την βελτιστοποίηση τη παραγωγή τη παραγωγή υπηρεσιών και των διαδικασιών δίκηση, προμήθεια συστημάτων αυτοματοποίηση τη παραγωγή, προμήθεια εφαρμογών ανάλυση δεδομένων, προμήθεια τεχνολογικού εξοπλισμού εθνή. Εδώ θα δείτε ότι δίπλα δεξιά είναι η κατηγορία τουλάχιστον στο 30% του προπολογισμού. Συνεχίζουμε, είναι δαπάνηση για συμβουλευτική υποστήριξη για την παρακολούθηση και υλοποίηση του τεχνικού σχεδίου και τεχνική υποστήριξη για την υλοποίηση του τεχνικού σχεδίου. Η έναρξη επιληψιμότητας δαπανών είναι η ημερομηνία αποβολής της αίτησης, ενώ δαπάνες, είπαμε, που πραγματοποιούνται πριν τον χρόνο ηλεκτρονικής υποβολής της αίτησης, ακόμα και αν έχει εκδοθεί το δημολόγιο, η σύμβαση που δεν έχει προηγηθεί, δεν είναι επιλέξιμες και θα έχουν ως αποτέλεσμα την απέλευση των συνόλων. Αυτό είναι λόγω του ότι ο ελληνικός αγροτικός οργανισμός απαιτεί τον χαρακτήρα της αρχικής επένδυσης. Ο προεμβολισμός τώρα της τάσης κυμαίνεται από 50.000 ευρώ ως 650.000 ευρώ. Για προεμβολισμό μικρότερο από 650.000 ευρώ, το υπερβαίνον μέρος του προεμβολισμού θα καλύπτεται στο σύνολό του απαιτητική συμμετοχή, ενώ αν ο προεμβολισμός είναι μικρότερο από 50.000 ευρώ, οι αιτήσεις χρειάζονται μη επιλέξιμες και δεν δίνεται να υποβληθούν. Η μέγιστη διάρκεια ολοκλήρωσης δεν μπορεί να υπερβαίνει στη δράση του προηγουμένου στους 15 μήνες από την ημερομηνία έκδοσης της απόφασης ένταξης. Το ποσοστό τώρα, για να μην μπερδεύεστε με τον πίνακα, το ποσοστό για την περιφέρεια που είμαστε εδώ είναι 50% για όλες τις κατηγορίες των δαπανών. Η ιδιωτική συμμετοχή στο σημαντικό επιλέξιμο κόστος της επένδυσης μπορεί να γίνει είτε μέσω ιδίων κεφαλαίων είτε μέσω εξωτερική χρηματοδότηση υπό την προϋπόθεση ότι το 25% αυτού δεν περιέχει κανένα στοιχείο πρακτικής στήριξης κατά την υποβολή, αρκείται μόνο η υποβολή μιας πρακτικής δήλωσης εκ μέρους της επιχείρησης. Να διευθύνω κάτι, αυτό δεν αφορά το χακ, το 10%, αφορά μόνο το βασικό του δεμήνου. Σε ό,τι αφορά την διαδικασία αποβολής της αίτησης, είναι ακριβώς η ίδια, η δράση του προγραμματισμού. Οπότε περνάω κάτι στην διαφάνιση και στις ενέργειες. Στην αξιολόγηση τώρα των τεχνικών σχεδίων, έχουμε μια αλλαγή. Στο βήμα 4, βλέπετε ότι εδώ έχουμε βαθμολογούμενα κριτήρια και ελάχιστη βαθμολογία για την ένταξη κάθε τεχνικού σχεδίου είναι 50. Τι βαθμολογείται, βλέπετε, βαθμολογείται με 30% της βαθμολογίας η περιγραφή του δημοτικού σχεδίου, ο αριθμός των εργαζομένων της επιχείρησης που είχε κατά το προηγούμενο έτος της εκπομπής, κατά 30% έχει αυτό στην βαθμολογία, και η ψηφιακή ορεκμότητα, δηλαδή η απάντηση που δώσαν τη βαθμολογία που παίρνει στις απαντήσεις του ψηφιακού εργαζομένου 40%. Η διαδικασία εντάξεων απορρίψεων ενστάσεων είναι η ίδια όπως ήταν και στο βασικό και γενικά για όλες τις δράσεις. Σε ό,τι αφορά τη διαδικασία υλοποίησης στην δράση του προηγουμένου, μπορεί να χρησιμοποιηθούν μέχρι 2 το πολύ αιτήματα ενδιάμεση επανήθεια και στοχή δαπανών, που έχουν εκτέλεση στο 80% του προηγούμενου φυσικού και οικονομικού αντικειμένου. Τα αιτήματα τώρα ενδιάμεση επανήθεια, εφόσον κυμαίνονται από 15% προς το υλοποίηση. Θα ελεγχθούν διοικητικά. Πάνω από 50% θα ελεγχθούν με επιτόπιο και υπάρχει και ένας υποχρεωτικός τελικός επιτόπιος που θα ελεγχθεί το σύνολο της επένδυσης και θα ολοκληρωθεί η πιστοποίηση του τελικού προϋπολογισμού του έργου. Σωραφικά, οι ενδιάμεσες καταβολές των δικαιούχων δεν μπορούν να περνούν το 20% της συγκεκριμένης δημόσιας χρηματοδότησης. Και μετά από την τόπια επανήθευση του έργου έχουμε χωριστική παραγραφή και την τελική καταβολή της επιχορήγησης.
Για τη διαδικασία τώρα τη ολοκλήρωση παραλαμβάνει του έργου, το τελικό πιστοποιημένο φυσικό και οικονομικό αντικείμενο θα πρέπει να είναι μεγαλύτερο ή ίσο 50% του αρχικού εγκεκριμένου προπολογισμού και εντός γνωρίων του προπολογισμού της δράσης. Οι μακροπρόγειες υποχρεώσεις είναι και οι ενέργειες προβολής είναι ίδιες για αυτή τη δράση. Μια διαφοροποίηση που έχουμε στις υποχρεώσεις πληροφόρησης και επιμονής των δικαιωμάτων είναι ότι για πράξεις των οποίων το συνολικό κόστος υπερβαίνει τα 500.000 ευρώ, οι δικαιούχοι οφείλουν να αναπτύσσουν ανθεκτικές πλάτες ή πινακίδες αμέσως μόλις ξεκινήσει η υλοποίηση των πράξεων και φυσικά και μικρότερο κόστος παραμένει υποχρέωση ανάπτυξης της αφήσεως στα πατρία. Είναι πολύ βασική μια αρχή προς τα αλήθεια. Και η πληροφορία για το πρόβλημα. Και θα περάσουμε και στην τρίτη κατά σειρά δράση, που είναι ο ψηφιακός κουλισσοφός εκτιμής. Εδώ ο σκοπός της δράσης είναι η αναβάθμιση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων που έχουν ενσωματώσει ήδη τεχνολογίες πληροφορικής και επικοινωνιών σε πολλές λειτουργίες τους με τεχνολογίες τεχνής και εξελιγμένων ψηφιακά συστήματα της τέταρτης βιομηχανικής επανάστασης και συμπληρωματικά η κάλυψη επιμέρους ανακούν τους σε τεχνολογίες πληροφοριών και επικοινωνιών. Η δημόσια δαπάνη ανέρχεται σε 60 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία κατανέμονται σε Αττική και το Νότιο Αιγαίο, 13,2 εκατομμύρια ευρώ και στις υπόλοιπες περιφέρειες της Ελλάδος θα έχει 46,8 εκατομμύρια ευρώ. Κατά την υποβολή τώρα της αίτησης, θα πρέπει να προσέξουμε ότι εδώ έχουμε δύο καθεστώτα χρηματοδοτικά που θα πρέπει να επιλέξει υποχρεωτικά η επιχείρηση, είναι είτε ο κανονισμός de minimis, είτε ο γενικός απαραγωγικός κανονισμός. Μιλάμε για ιδρυτικότερο μοντέλο δηλαδή, και η επιλογή καθεστώτος είναι υποχρεωτική. Και τα δύο κανονιστότατα περιγράψαμε τον de minimis στο βασικό και τον γενικό απαραγωγικό κανονισμό στον προηγμένο. Οπότε θα προχωρήσω λίγο. Είναι ακριβώς οι περιγραφές των κανονιστότων όπως τις είπαμε. Οι τυπικές προϋποθέσεις συμμετοχής είναι οι ίδιες. Πάλι στο σημείο 4, όμως εδώ πρέπει να έχουμε 9 ΕΜΕ, το έτος που προηγείται του έτος υποβολής της αίτησης. Άρα έχουμε βασικό 3, 5, 9 ΕΜΕ από το τεχνής. Και εδώ προϋπόθεση για να εκδοθεί έτσι είναι η συμπλήρωση ψηφιακού εκδηματολογίου ψηφιακής οριμότητας. Κατά την υποβολή της έτσι που πρέπει η επιχείρηση να συμπληρώσει την βαθμολογία 70. Οι υπόλοιπες προϋποθέσεις συμμετοχής είναι οι ίδιες με τις προηγούμενες δράσεις. Βλέπετε τώρα το ερωτηματολόγιο ψηφιακής οριμότητας που πρέπει να συμπληρώσουν οι επιχειρήσεις. Και εδώ είναι ο εξοπλισμός της αιτίας, γραμμένος στο μικρό παγείο, λειτουργικός, και θα πρέπει να συμπληρώσουν την βαθμολογία 70. Οι δαπάνες είναι οι ίδιες, οι επιλέξιμες δαπάνες είναι οι ίδιες με του προηγουμένου. Εδώ ουσιαστικά η διαφοροποίηση σε σχέση με το προηγουμένο είναι αν θυμάστε το προηγουμένο δεν έχουμε, έχουμε και τέσσερις πρώτες κατηγορίες που αφορούν κυρίως εξοπλισμό γραφείου και τεχνολογίες διασύνδεσης με το διαδίκτυο. Εδώ δεν τις έχουμε αυτές τις τέσσερις πρώτες κατηγορίες, καθώς η πρόσκληση απευθύνεται σε ψηφιακά, περισσότερο ψηφιακά όρια μας επιχειρήσεις, οπότε θεωρεί ότι ήδη υπάρχουν αυτές τις τέσσερις κατηγορίες και δεν να δούμε λίγο πάλι τι κατηγορίες. Είναι προμήθεια συστημάτων αυτοματοποίησης παραγωγής. Είναι προμήθεια τεχνολογικού εξοπλισμού ευθύνης. Είναι η υποχρεωτική κατηγορία που είδαμε, η 8 κατηγορία του προηγουμένου. Εδώ είναι η 2 κατηγορία του ευθύνης. Είναι στο 30% του συνολικού προπολογισμού. Προμήθεια εφαρμογών για την βελτιστοποίηση της παραγωγής, της παραγωγής υπηρεσιών και διαδικασιών διοίκησης. Προμήθεια εφαρμογών ανάλυσης δεδομένων. Συμβουλευτική υποστήριξη για την παρακολούθηση του ευρωπαϊκού σχεδίου. Και τεχνική υποστήριξη για την υλοποίηση των κοινωνικού σχεδίων. Η έναρξη βιβλιοψηφιότητας είναι η ημερομηνία υποβολής της αίτησης χρηματοδότησης και θα πρέπει εδώ όμως να κάνουμε μια επισήμανση ότι αν κατά την υλοποίηση, κατά την πιστοποίηση, βρεθεί δαπάνη η οποία έχει υλοποιηθεί πριν την υποβολή της αίτησης, αν η επιχείρηση έχει επιλέξει το χρηματοδοτικό καθεστώς του de minimis, αυτό που γίνεται είναι ότι περισσότερο την όλη δαπάνη. Αν όμως η επιχείρηση έχει επιλέξει το χρηματοδοτικό καθεστώς γενικού παραγωγικού κανονισμού, τότε το σχέδιο φεύγει όλο, είναι μία εκλέξη. Γιατί χάνει το χαρακτήρα της αρχής απέναντι που αυτή ο γενικός πρόεδρος.
Ο επιχορηγούμενος προεπολογισμός ήταν τον έργο και μένει από 200.000 1 ευρώ έως 1,2 εκατομμύρια ευρώ και επίσης χρηματοδότης με προεπολογισμό πρώτων από 200.000 1 ευρώ είναι μια επιλέξη μας και δεν δυνατή να υποβληθούν. Επίσης, όταν έχουμε χρηματοδοτικό καθεστώς δεμήνες, η δημόσια δαπάνη δεν μπορεί να δεπαίνει τις 200.000 ευρώ. Η μέγιστη διάρκεια υλοποίησης είναι 18 μήνες από την ημερομηνία έκδοσης απόφασης ένταξης. Τώρα για επιχειρήσεις, τόσο για τις επιχειρήσεις που θα επιλέξουν καθεστώς δεμήνης, όσο και αυτές που θα επιλέξουν DAC, το ποσοστό επιχορήγησης είναι 50%. Εδώ όμως για τις επιχειρήσεις που έχουν δεμήνης έχουν την προσάρτηση της περιοχής δικής μετάβασης του 10%. Τώρα, μέσω όταν έχουν επιλέξει δεμήνης, η ιδιωτική συμμετοχή είπαμε πραγματοποιείται με την εξάρτηση της εξόφησης των παραστατικών, ενώ μέσω του DAC πραγματοποιείται είτε μέσω ιδίων κεφαλαίων, είτε μέσω εταιρική χρηματοδότηση, υπό την προϋπόθεση ότι το 25% αυτής δεν περιέχει κανένα στοιχείο κρατικής στήριξης. Η διαδικασία τώρα υποβολής αίτησης είναι όμοια όπως είδαμε και στις δράσεις μας που είναι προηγουμένου. Η διαδικασία αξιολόγησης είναι η ίδια με του προηγουμένου και εδώ έχουμε βαθμολογικά κριτήρια που με ελάχιστη βαθμολογία του ελληνικού σχεδίου περιμένουν το 50. Η κατηγοριοποίηση της βαθμολογίας είναι η ίδια, περιγραφή του ελληνικού σχεδίου, τα μέτρα του έτους που προηγείται, που έχει τις υποβολείς θέσεις και η ψηφιακή ωριμότητα συμμετέχουν στους συντελεστές που βλέπετε στην εταιρική βαθμολογία. Η μόνη διαφοροποίηση είναι ότι έχουμε ουσιαστικά μια μεγαλύτερη κλιμάκωση της βαθμολογίας στα ΕΜΕ, γιατί απευθυνόμαστε τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις. Τώρα όλα τα υπόλοιπα αφορούν διαδικασίες εντάξεων, απορρίψεων, στάσεων, υλοποίηση, επαλήθευση, έργο, μακροχρόνιες, υποχρεώσεις, υποχρεώσεις του δημοσιότητας προβολής, είναι ένας μία πληροφόρηση της κάθε διαδικασίας, είναι ακριβώς τα ίδια, όπως είδαμε τις υπόλοιπες συντράξεις. Λοιπόν, εδώ το πληρώνω εγώ. Θέλετε να κάνουμε ερωτήσεις ψηφιακά ή να προχωρήσουμε στο πράσινο για να τις κάνουμε όλες μαζί? Στο τελευταίο παραδείγμα που είπατε ότι το μήνυμα 30% στον εξοπλισμό. Έως 100%. Αυτό είναι μόνο το κριτήριο βαθμολογίας. Όχι, δεν πήρα το κριτήριο. Μία ερώτηση έχει θα το συναντήσουμε και στο επόμενο πρόγραμμα. Είναι σε σχέση με τα ημέρα. Είπατε 3, 5 και 9 ημέρα. Έτσι. Ποια μικρομεσαία επιχείρηση, μικρή γιατί μέχρι και 9 είναι οι πολύ μικρές. Ποια μικρή επιχείρηση, ξέρουν ότι στην περιφέρεια δεν είναι στο πλήρω σα. Είναι το πρόγραμμα. Άρα δεν είναι ερώτηση. Κάτι ερώτηση. Είναι ερώτηση του Υπουργείου. Ποια μεσαία επιχείρηση, μικρή επιχείρηση από την περιφέρεια θα μπορέσει να ενταχθεί σε αυτά τα προγράμματα. Άρα δεν πάμε στις μικρές που λέμε είναι η ραχοκαλιά της οικονομίας, αλλά μετά το ξεχνάμε. Λέω δεν εννοείται αυτό. Και ένα δεύτερο είναι, είπατε ότι κάποιος αν βάλει τα πάντες πριν καταθέσει το φάκελο, βγαίνει έξω από το πρόγραμμα. Δηλαδή είναι ομόφωνο αυτό. Δεν σου πει να το καταλάβω, γιατί είχαμε μεγάλα προβλήματα το προηγούμενο. πολύ μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Είναι ένα πρόγραμμα για λίγες επιχειρήσεις. Το
κομμάτι το δικό μας το. Είναι εργοδότης επιχειρήσης. Εκεί πρέπει να δούμε στην χρήματα. Τώρα δεν το λέω, το κάνω σαν παρατηρήσει. Γιατί εκεί η οικονομία και οι διέλεια των επιχειρήσεων, αλλά και της πολιτείας, δηλαδή εκεί θα δει κάτι καλύτερο. Θα μερκανδύω μας χρήματα. Αυτό είναι το. Εγώ θέλω να παρατηρήσω το εξής. Επειδή στα επόμενα προγράμματα που θα συζητήσουν άνθρωποι που μπορούν περισσότεροι για να εξοπλιστούν και θα δείτε δαπάνες που έχουν να κάνουν με την εξοικονόμηση ενέργειας και είναι σημαντικές. Αρχίζουμε από δύο ΕΜΕ, έτσι για να τα καταστροφήσουμε στην άνθρωπη. Είναι αλήθεια λοιπόν ότι είναι πολύ καλά προγράμματα για κάποια επιχείρηση που έχει εργαζόμενο. Και πραγματικά θα δώσουν μια ίσως εξυγχρονισμό στην επιχείρηση. Και θα δούμε και κάποια ωραία πράγματα. Πάμε λοιπόν στην άλλη ερώτηση που λέτε και του συναντάμε στην επαρχία και έχετε δίκιο. Λέμε λοιπόν οι επιχείρησει, παιδί μου, δεν φτάνουμε τα 3 ΕΜΕ, ή δεν φτάνουμε τα 2 ΕΜΕ, γιατί στο άλλο πρόγραμμα είναι ίσως πιο εμφανιστικό. Ναι. Εδώ μιλάμε λοιπόν για προγράμματα τα οποία κατευθύνονται σε κάποιε επιχειρήσει που έχουν ΕΜΕ. Οι παρατηρήσεις της επαρχίας που έρχονται και λένε έχουμε πάρα πολλές επιχειρήσεις από το ασχολούμενο υπηρεσιών, παιδιά που δεν φτάνουμε. Την έχουμε πάρει αυτή την παρατήρηση, αν θέλετε. Όχι παρατήρηση, δεν θα το πω από παρατήρηση, αλλά εγώ είναι ένα πλωσίδιο στην τέτοιο πολύ. Εγώ θα έλεγα λοιπόν δύο πράγματα. Πρώτον, ότι αυτό έχει πάρει στο Υπουργείο Ανάπτυξης με διάφορους τρόπους, είτε με που έρχονται εκπρόσωπος από το εκπρόσωπο του Υπουργείου Ανάπτυξης και που το μεταφέρει. Και δεν θα βλέπουμε που παίρνει την περιφέρεια. Περιμένουμε την επόμενη προγραμματική, να το θυμάται αυτό, κύριε την περιφέρεια. Θέλω να πω ότι καταλαβαίνω ότι πρέπει να φτιάξουμε, εγώ έτσι όπως το βλέπω απλά, ότι πρέπει να στοχεύσουμε στην προγραμματική την επόμενη σε προγράμματα που να αφορούν και αυτές τις επιχειρήσεις, τις οικογενειακές επιχειρήσεις, οι οποίες πραγματικά στην προηγούμενη προγραμματική δεν έφεραν μεγάλο εξυγχρονισμό. Και αυτό είναι μια παρατήρηση η οποία η διαπίστωση την οποία πρέπει να τη μεταφέρουμε γιατί εκφράζει τη μεγάλο μέρος της περιφέρειας. Είναι σημαντικό. Και βέβαια νομίζω ότι αυτό θα μπορούσε να το κάνουμε, να βοηθήσουμε την περιφέρεια ώστε να μπορούμε να το προσθέσουμε εκεί. Αλλά και εδώ το Υπουργείο Ανάπτυξης έχει λόγο και όλο το κύριο. Νομίζω ότι έχει πάρει το μήνυμα και εκτιμώ ότι στις επόμενες δράσεις θα τακτοποιήσει αυτό που είναι σημαντικό. Βέβαια, θέλω να μιλήσει για την πράσινη, να δείτε τις δαπάνες, τις οποίες θα μπορέσουμε να τις ζητήσουμε αυτές σε ένα πρόγραμμα άλλο, αν θέλουμε να μην φτάνει στις 600.000, γιατί φτάνει μέχρι και 600.000 τα άλλα προγράμματα. Να φτάσουν πιο πολλά χαμηλά, δεν χρειάζεται μια εκδοχή. Μια επιχείρηση που είναι αυτοαπασχολούμενη, που δεν έχει δώσει δαπάνες για προσωπικό που είναι πολύ σημαντικές, δεν βρεθόμαστε για ενεργείες, μπορεί να βάλουμε ένα στόχο να πάρουμε, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, αλλά σε κάθε περίπτωση δεν χρειάζεται το ύψος να φτάνει τόσο πολύ, διότι μπορούν να φτάσει και πιο κάτω. Σίγουρα όμως οι δαπάνες που είπε ο κύριος είναι πολύ σημαντικές της εξοικονόμησης ενέργειας για την επιχείρηση. Για να μπορέσει να επιβιώσει μια επιχείρηση, πρέπει να δούμε λίγο αυτές τις δαπάνες, οι οποίες έρχονται με την πράσινη μετάβαση. Άρα, μιλάμε για επιχειρήσεις οι οποίες έχουν κάνουν. Τώρα, εγώ έχω κάποιες παρατηρήσεις, οι οποίες θα σας πω μετά, που θέλω να τις δείτε ότι κάποιες επιχειρήσεις που έχουν τα καταφέρουν να πιάσουν τα ΕΜΕ, γιατί αν θέλετε, το πρόβλημα είναι τα ΕΜΕ. Και ούτε και η συμμετοχή έχει ιδιαίτερο πρόβλημα. Όσο αφορά το ΓΑΠ, κύριε Πρόεδρε, θα σας πω το εξής. Ο οποίος διαλέξει το ΓΑΠ, τον μηχανισμό γενικό προλεκτικό, άρα τι επιλέγω κατά βάση, ένα μεγάλο προϋπολογισμό διαφορετικά. Έτσι, γι' αυτό πάω εκεί. Υπάρχει ένας άλλος λόγος πάλι. Εκεί πρέπει να προσέχω πάρα πολύ. Δεν θέλω να προσέχω, γιατί τι λέω, αυτές οι κανονισμοί δεν είναι ότι ο Υπουργείο Ανάπτυξης είναι της ανακοινώσεως. Και εκεί λοιπόν λέει ότι παίρνει αυτό το πρόγραμμα και από αυτόν συμβουλεύεσαι και σκέφτεσαι κίνητρο για να φτιάξουμε επένδυση. Άρα πρέπει μόνο να προσέχουμε. Εγώ θα έλεγα σαν παρατήρηση ότι επειδή το ζήσαμε στα προηγούμενα προγράμματα, θεωρώ ότι το όνομα δεν θα πρέπει να είναι σε κανένα πρόγραμμα. Θα μπορεί ο μελετητής να επανέλθει αν έγινε ανθρώπινο λάθος. Ένα λάθος μπορεί να γίνει. Δεν θα πω, μπορεί να γίνει ένα άλλο λάθος. Να μπορεί να επανέλθει μετά. Σωστό, λένε
Δεν είναι ο Ευρωπαϊκό. Είναι ο Ευρωπαϊκό. Εγώ θέλω να σα πω τελείω. Για αυτό θα πούμε στο πράσινο. Είμαστε στη διάθεση, θεωρούμε ότι οι μικρές και μισές επιχειρήσεις δεν έχουν την πληροφόρηση με τα οποία μιλούμε σήμερα. Είμαστε στη διάθεση τα εκμεταλλευτικά τα εμπορικά. Και η διαχειριστική αρχή να μπορέσουμε όσο γίνεται περισσότερο να ενημερώσουμε τον κόσμο για τις υφιστάμενες δράσεις και βέβαια να ενσωματώσουμε και τις παρατηρήσεις αυτές τις οποίες και επίσης θα ήθελα να πω μια προσωπική εταιρεία, μια ομόρυφη, μια εταιρεία που περιλαμβάνει 4-5 μέλη της ίδιας οικογένειας. Λέμε ότι θεωρητικά δεν έχει εμπέξει, στην πράξη όμως τι γίνεται. Θα πρέπει να τα ενσωματώσουμε και θα πρέπει να τα μπορέσουμε να τα προωθήσουμε γιατί δεν αφορούν μεμονωμένες περιπτώσεις, αφορούν πολύ μεγάλο και σημαντικό αριθμό επιχειρήσεων. Αυτά ήθελα να τα παρατηρήσουμε. Είναι στη διάθεσή σας για την ενημέρωση των επιχειρήσεων και σας ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Μια και κάνετε αυτό και πριν φύγετε, να πούμε λίγο παρόλο που είναι ψηφιακές δράσεις και στην πράσινη σας λέω μετάβαση είναι πολύ πιο ενδιαφέρουσες ή δαπάνες. Εγώ να βάλουμε λίγο δύο πράγματα να πούμε. Στον οργανισμό δεν είναι, δεν θέλουμε απόδειξη δύο συμμετοχή. Yeah. Αυτό το θυμάστε ότι ήταν ευρωχράση ένα διάστημα. Όχι προσφορέ. Μόνο σε μεγάλε δαπάνε. Το καταλαβαίνετε. Σε μεγάλε δαπάνε πρέπει να είναι προσφορέ. Βάζουμε ό,τι να είναι. Αλλά πάνω από 20.000 θέλουμε προσφορέ. Κάτω από 20.000 δεν θέλουμε προσφορέ. Και αυτό είναι σημαντικό γιατί προσπαθούμε να για τη γραφειοκρατία. Μερικέ φορέ νιώθουμε μια ύδρα, αλλά προσπαθούμε. 7% επί του πιστοποιηθέντο επιχειρηματικού σχεδίου. Αυτό δεν το είχατε ποτέ. Σε καμία δεν το είχαμε ποτέ. Εσείς και εμείς το είμαστε. Τι σημαίνει αυτό χωρίς τιμολόγιο. Δηλαδή αυτά τα απρόβλεπτα που λέγαμε παλιά και τα λέμε και τώρα. Είναι σημαντικό σας λέω γιατί χωρίς τιμολόγιο μπορούν να πάρουν να ξεφύγει κάποιο. Ένα σημαντικό πάλι. Και αυτό ισχύει και για τις δύο δράσεις. Όλες οι δραστηριότητες, τόσο το πρωτογενή, πρόεδρο δεν έχουμε διαφορετικά εμείς, έτσι. Όλες οι δραστηριότητες μπαίνουν μέσα. Μπαίνει το νεανικό εμπόριο. Ξέρετε πόσο καιρό η εστίαση, πόσο καιρό στις προηγούμενες προγραμματικές η εστίαση πήρε. Μπαίνουν πολύ κάτω. Δεν είχαν εξυπηρεσμού. Η εστίαση πήρε με την εκδοχή του κορονοϊού. Αλλά έτσι πήρε μια δευτερότητα. Η εστίαση δεν είχε επιδοτηθεί όπως θα έπρεπε τόσα χρόνια. Τέλο πάντων, όπω ζητάγαμε τότε, θα έπρεπε να είναι σχετικό. Θέλω να πω ότι και θα δείτε και στην επόμενη δράση οι δαπάνες είναι πάρα πολλές που μπορείτε να βάλετε μέσα. Άρα να φτιάξετε ένα επιχειρηματικό και σημαντικό. Στο βασικό μετασχηματισμό το ψηφιακά δεν έχει επιτόπιο, μόνο στο δείγμα, άρα είναι γρήγορες οι διαδικασίες. Τώρα, είπε ο πρόεδρος, εγώ που θέλω να κάνω ένα μεγαλύτερο σχέδιο με γενικό πρακτικό. Όχι μόνο και αυτοί που σωρεύουν, προσέξτε λίγο. Όποιοι σωρεύουν δεν θα πάρουν τον δεμήνυμη. Διότι έχουν βρεθεί σε δύσκολη θέση. Προσέξτε, έχουν πάρει δάνεια. Δάνεια, επιδότηση. Ναι, επιστρεπτές. Εσείς το ξέρετε, επιστρεπτές. Χωρίς δεν το έκαναν οι λογιστές από. Δεν είναι το πώς λέει πρόεδρος. Και βρεθήκαμε σε δύσκολη θέση να πούμε 200.000 να βρεθούμε τεράστιο. Με σώρευση. Πολύ σημαντικό η σώρευση. Πριν προλάβουμε, πριν κάνουμε μια υπομονή, πρέπει να κοιτάξουμε λίγο το σώρευση και σας δίνει τη δυνατότητα να δείτε πώς σωρεύουμε. Έτσι. Θέλω να το δούμε αυτό, να συμπονευτούμε. Εδώ είμαστε εμείς για να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Είναι. Άρα, οποιαδήποτε ενέργεια, οποιαδήποτε υπομονή, προσοχή στην ενέργεια αυτή, να κοιτάξουμε αυτά τα όρια, αυτά τα σώρευση. Επίσης, άλλη μια γρήγορη. Εγώ το λεπτό θα σας πω το ακούσετε. Αλλά θα σκέφτε το εξής. Είμαστε επιμελητές, το απέστε. Εγώ αυτό που θα σας πω για να τελειώσω είναι όταν θα υποβάλουμε ένα επιχειρηματικό σχέδιο, θα υποβάλουμε σύμφωνα με τη θέση μας. Δεν θα κάνετε να κάνετε το ταβάνι, να δεσμεύετε τα κοινωνικά GPS
να μην αφήνεται άλλο να μπει και μετά να πηγαίνουμε μετά από ένα χρόνο και να το τροποποιούμε πάνω από 50%. Παίρνουμε σε ένα πρόγραμμα γιατί το έχουμε ανάγκη. Δεν παίρνουμε για την ελευθερία του προγράμματο.
η οποία έχει ως στόχο να ενισχύσει επιχειρήσεις μικρές, πολύ μικρές και μεσαίες, προκειμένου να προσαρμοστούν στις νέες συνθήκες επιχειρηματικότητας, να βελτιώσουν την ανταγωνιστική του θέση επενδύοντας σε σύγχρονα, πιο βιώσιμα και αποδοτικά επιχειρηματικά μοντέλα και ενθαρρύνει επενδυτικά σχέδια προστατεύουν στην αξιοποίηση και στην ανάπτυξη σύγχρονων τεχνολογιών, στην αναβάθμιση των παραγόμενων προϊόντων ή των παραγόμενων υπηρεσιών τους και στην χρηματοδότηση ενεργειών που αξιοποιούν σύγχρονες τεχνολογίες, υποδομές και βέλτιστες πρακτικές σε θέματα ενεργειακής αναβάθμισης και κυκλικής οικονομίας. Ο προϋπολογισμός της συγκεκριμένης δράσης ανέφερε στα 400 εκατομμύρια, από τα οποία το 88 αφορούν τις περιφέρειες της Αττικής και του Νοτιού Αιγαίου και τα υπόλοιπα 312 τις υπόλοιπες περιφέρειες της χώρας. Η συγκεκριμένη δράση προκυρήσεται και διέταξε τον κανονισμό de minimis, τον οποίο τον έχουμε αναλύσει ήδη ποια είναι η προϋπόθεσή του, καθώς και από τη σύσταση και τον ορισμό των μικρών, πολύ μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων. Να περάσουμε να δούμε λίγο τις προϋποθέσεις συμμετοχής στη συγκεκριμένη δράση. Οι υποψήφιοι δικαιούχοι θα πρέπει να έχουν μία κλεισμένη πλήρη διαχειριστική χρήση, να δραστηριοποιούνται είτε ως κάτω με μεγαλύτερα έσοδα, είτε ως κύριο κάτω σε έναν από τους επιλέξιμους κάτω του παρακτήματος της συγκεκριμένης πρόσκλησης, να διαθέτουν τον επιλέξιμο κάτω επένδυσης πριν την ημερομηνία της ηλεκτρονικής υποβολής, και να έχουν τουλάχιστον δύο ετήσιες μονάδες εξαρτημένης εργασίας κατά το έτος που προηγείται πριν την υποβολή του επενδυτικού σχεδίου. Επίσης, εννοείται ότι θα πρέπει να δραστηριοποιούνται στην ελληνική επικράτεια και να έχουν την ιδιότητα της σύγχρονης επιχείρησης, να υποβάλουν μία αίτηση χρηματοδότησης για κάθε αφημή με δικαίωμα για μία ακόμη νέα εφόσον η προηγούμενη αποσυρθεί ή αποδειχθεί κατά τη διαδικασία. Θα πρέπει οι τόποι υλοποίησης που θα δηλώσουν να είναι σε μία κατηγορία περιφέρειας. Επίσης, στην αίτηση χρηματοδότησης θα δηλώνονται οι περιφέρειες στις οποίες θα πραγματοποιηθεί το επενδυτικό σχέδιο. Θα πρέπει να λειτουργούν σε μία από τις επιλέξιμες μορφές που βλέπετε στην οθόνη σας. Να διαθέτουν άδεια λειτουργίας για δραστηριότητά τους ή σχετική αίτηση έκδοσης και ανανέωσης αυτής. Να μην έχουν ολοκληρωθεί πλήρως ή μερικώς το φυσικό αντικείμενο της επένδυσης πριν την υποβολή της αίτησης. Και να, εάν έχουν λάβει ενίσχυση διάσωσης, να έχουν αποπληρώσει το δάνειο και να έχει λυθεί η σύμβαση ή αν έχουν λάβει ενίσχυση αναδιάρθρωσης, αυτή να έχει ολοκληρωθεί. Δεν θα πρέπει να βρίσκονται υποπτώχευση, εκαθάριση, αναγκαστική διαχείριση ή να εκκρεμεί σε βάρος τους ανάπτυξης κρατικής. Επίσης, θα πρέπει να δεσμευτούν ότι οι δαπάνες που υποβάλλουν στο επενδυτικό σχέδιο δεν έχουν χρηματοδοτηθεί ενταχθεί ή δεν θα υποβληθούν για έγκριση από άλλο πρόγραμμα που χρηματοδοτείται από εθνικούς ή κοινωνικούς φόρους. Και τέλος, εννοείται ότι θα πρέπει να έχουν μεριμνήσει και για τις κατάλληλες υποδομές και υπηρεσίες με σκοπό την ελαχιστοποίηση εμποδίων και την διευκόλυνση της προσβασιμότητας σε άτομα με αναπηρία. Και στο συγκεκριμένο πρόγραμμα δεν επιτρέπεται η συστέγαση των επιχειρήσεων. Δεν συμμετέχουν επιχειρήσεις με τόπο υλοποίησης την κύρια κατοικία του δικαιούχου. Θα πρέπει να έχουμε δηλαδή επιχείρηση για την κυρία την κύρια κατοικία ο τόπος υλοποίησης. Και πριν την υποβολή της πρότασης, οι επιχειρήσεις θα πρέπει να έχουν εγγραφεί στο Μητρό Πραγματικών Δικαιούχων. Να συνεχίσουμε τώρα στην συγκεκριμένη δράση με κάποιες προϋποθέσεις που διέπουν τις επιχειρήσεις που έχουν να κάνουν με τα προσωπικά καταλήμματα. Οι επιχειρήσεις αυτές, καταρχήν, είναι τα κύρια ξενοδοχειακά καταλήμματα και εφόσον μιλάμε για ξενοδοχεία, αυτά θα πρέπει να κατατάσσονται σε κατηγορία 4 αστέρων και άνω και η δυναμικότητά του είναι 12 κλίνες και άνω. Είναι επιλέξιμα τα ξενοδοχειακά τουριστικά καταλήμματα εντός παραδοσιακών κτισμάτων. Όπως και τα κάμπι, εφόσον είναι 3 αστέρων και άνω, καθώς και οι κανόνες και οι ξενώνες, συγγνώμη, φιλοξενίας νέων. Και στα μικρά ξενοδοχεία καταλήμματα, ο ελάχιστος αριθμός κατοικιών, εφόσον μιλάμε για αυτοεξυπηρετούμενα καταλήμματα, τουριστικές εκπληρωμένες κατοικίες, θα πρέπει να είναι 3 και θα πρέπει να ενσωματώνονται στο ίδιο σήμα λειτουργίας.
Και τα ενοικιαζόμενα επιπλωμένα δωμάτια και διαμερίσματα θα πρέπει η κατάταξή τους να είναι σε κατηγορία 4 φυγιών και άνω και η ελάχιστη κοινωνικότητά τους να είναι 12 κλίνες. Οι δαπάνες που μπορούν να συμπεριληφθούν σε ένα επενδυτικό σχέδιο στη συγκεκριμένη δράση. Καταρχήν έχουν να κάνουν με κτίρια, εγκαταστάσεις και περιβάλλοντα χώρο μέχρι το 40% του εξοπλισμού. Τα όρια των δαπάνων τα βλέπετε στα δεξιά της οθόνης. Είναι επιλέξιμες δαπάνες που έχουν να κάνουν με μηχανήματα εξοπλισμό, είτε μιλάμε για παραγωγικό και τεχνολογικό εξοπλισμό, είτε για υλικό εξοπλισμό. Επίσης, μπορούν να συμπεριληφθούν στο επενδυτικό σχέδιο δαπάνες που έχουν να κάνουν με εξοπλισμό green, μιλώντας για εξοπλισμό για βελτίωση ενεργειακής απόδοσης οικονόμησης ενέργειας, για εξοπλισμό κυκλικής οικονομίας ή και για εξοπλισμό για την εγκατάσταση φωτοβολταϊκών σταθμών και συστημάτων αποθήκευσης για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας και για την κάλυψη των ιδίων αναγκών. Επιλέξιμες επίσης είναι οι δαπάνες για πιστοποίηση προϊόντων, υπηρεσιών και διαδικασιών έως το 10% του προϋπολογισμού, καθώς και υπηρεσίες, σχεδιασμού συσκευασίας, ετικέτας και branding, όπως και δαπάνες προβολής και εξωστρέφειας, καθώς και δαπάνες για συμμετοχή σε εμπορικές εκθέσεις. Επίσης, στην κατηγορία των δαπανών για παροχή υπηρεσιών είναι επιλέξιμες δαπάνες για τεχνικές μελέτες, οι οποίες συνδέονται με τις δαπάνες των κατηγοριών 1, 2 και 3, καθώς είναι επιλέξιμη και η παρακολούθηση του επενδυτικού σχεδίου. Στην κατηγορία των μεταφορικών μέσων μιλάμε υποχρεωτικά για ηλεκτρικά οχήματα, έως 50.000 και το μισθολογικό κόστος νέων εργαζομένων μπορεί να συμπεριληφθεί στην συγκεκριμένη δράση για ένα προσωπικό από 1 έως 3 ΕΜΕ. Και τέλος και σε αυτή τη δράση έχουμε τις έμεσες δαπάνες, οι οποίες προκύπτουν ως ποσοστό 7% επί των επιλέξιμων άμεσων δαπανών. Σε σχέση με την υποβολή των επενδυτικών σχεδίων, η έναρξη επιλεξιμότητας είναι η ηλεκτρονική υποβολή της αίτησης χρηματοδότησης. Υποβάλλονται υποχρεωτικά 2 προσφορές για κάθε δαπάνη των κατηγοριών 1, 2 και 3, οι οποίες είναι άνω των 50.000. Δεν είναι επιλέξιμες οι δαπάνες προμήθειας μεταφορικών μέσων για επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στις οδικές εμπορευματικές μεταφορές για λογαριασμό τρίτων. Τα ηλεκτροτεχνολογικά συστήματα θα πρέπει να φέρουν σήμανση C. Οι συμβάσεις και τα ηλεκτρικά συμφωνητικά προσκομίζονται εφόσον απαιτούνται από τη φορολογική νομοθεσία πριν της κατηγορίας 8.2, στην οποία οι συμβάσεις είναι υποχρεωτικές. Να πούμε λίγο τον προϋπολογισμό των ετήσιων χρηματοδότησης. Ο προϋπολογισμός μπορεί να είναι από 30 έως 200.000 και ο προηγούμενος προϋπολογισμός δεν δίνεται να υπερβαίνει το διπλάσιο του υψηλότερου κύκλου εργασιών που επιτέθηκε σε μία από τις 3 κλεισμένες διαχειριστικές κρίσεις με ανώτατο το εννοείται πάντα στις 200.000. Εφόσον έχουμε επενδυτικό σχέδιο κάτω από 30.000, αυτό κρίνεται εξ αρχή του διαπλέξιμο. Και επενδυτικά σχέδια τα οποία διαπερβαίνουν τις 200.000, το υπερβάλλον ποσό που θεωρείται εξολοκλήρω ιδιωτική συμμετοχή της επιχείρησης. Ο χρόνος υλοποίησης ενός επενδυτικού σχεδίου είναι οι 24 μήνες και υπάρχει δυνατότητα υποβολής ζητήματος παράτασης για 6 μήνες και αυτό θα πρέπει να έχει γίνει πριν την καταληκτική ημερομηνία των 24 μηνών. Ναι. Από τις δράσεις των ψηφιακών. Είναι και μεγαλύτερος ο χρόνος, είναι και διαφορετικά τα επενδυτικά σχέδια στις συγκεκριμένες. Η ένταση ενίσχυσης για τη συγκεκριμένη δράση είναι στο 40%, η οποία δύναται να προσαυξηθεί και να πάει στο 50% εφόσον στο επενδυτικό σχέδιο έχουν συμπεριληφθεί δαπάνες πράσινης μετάβασης green σε ποσοστό τουλάχιστον 20%. Τώρα, το προσαυξημένο ποσοστό της επιχορήγησης παραμένει σταθερό κατά το στάδιο των ενδιάμεσων επαληθεύσεων και πληρωμών, γιατί εδώ έχουμε και ενδιάμεσες επαληθεύσεις και τελική. Και κατά την τελική επαλήθευση επιβεβαιώνεται το ποσοστό αυτό και οριστικοποιείται το ποσοστό των έμεσων δαπανών. Σε περίπτωση τώρα που δεν επιτευχθεί ο στόχος των δαπανών green, αυτό που γίνεται είναι να μειωθεί το ποσό από 50% που ήταν αρχικά να διαμορφωθεί στο 40%. Στη συγκεκριμένη δράση, η ιδιωτική συμμετοχή
λόγω του ότι προκύπτει με de minimis, προκύπτει καθαρά την εξόφληση των παραστατικών, δεν χρειάζεται να υπάρχει απόδειξη της ιδιωτικής συμμετοχής. Η ηλεκτρονική υποβολή έχει ήδη ξεκινήσει και η πρόσκληση είναι ανοιχτή και θα παραμείνει ανοιχτή μέχρι να εξαντληθεί ο προϋπολογισμός και αφού είναι προσαρτημένος κατά 20%. Οι δικαιούχοι που θέλουν να υποβάλουν στην πρόταση, στην συγκεκριμένη δράση, μπορούν να υποβάλουν μάλλον μόνο στην πράσινη παραγωγική ή στην πράσινο μετασχηματισμό, σε μία δηλαδή από τις δύο δράσεις της δέσμης πράσινη μετάβαση. Και η συγκεκριμένη δράση, η αξιολόγησή της γίνεται με διαδικασία FIFO. Τα κριτήρια αξιολόγησης είναι αυτά που βλέπετε, τα βήματα μάλλον αξιολόγησης. Τα κριτήρια αξιολόγησης έχουν να κάνουν με δύο κατηγορίες, με την κατηγορία Β, σχετίζεται με τον αριθμό των εργαζομένων, με την θετική κερδοφορία, είναι αυτά που βλέπετε στην οθόνη σας και αφορούν στο 85% της βαθμολογίας. Και το κριτήριο Γ που έχει να κάνει με τη συνάφεια του επενδυτικού σχεδίου της επιχείρησης, που είναι το 15% της βαθμολογίας. Και ως ελάχιστη αποδεκτή βαθμολογία για να μπορέσει να εγγραφεί ένα επενδυτικό σχέδιο, ορίζεται ο βαθμός 40. Η διαδικασία των εντάξεων, για να μην σας κουράζουμε, είναι η ίδια με αυτή που έχει περιγραφεί στην δέσμη των ψηφιακών. Σε σχέση με την υλοποίηση, να πούμε ότι στη συγκεκριμένη δράση, εκτός από το αίτημα τελικής επαλήθευσης, υπάρχει δυνατότητα μέχρι το 70%, εφόσον το επιθυμεί ο δικαιούχος, να υποβάλει μέχρι και δύο αιτήματα ενδιάμεσης επαλήθευσης, τα οποία γίνονται με διοικητικό έλεγχο. Και στο τελικό έλεγχο έχουμε την επιτόπια επαλήθευση, όπου επιβεβαιώνεται η υλοποίηση, η επιλεξιμότητα και το έλογο του κόστου των εγκεκριμένων δαπανών. Τώρα, εκτός από τις ενδιάμεσες καταβολές και την αποπληρωμή που μπορεί κάποιος να λάβει την χρηματοδότηση, υπάρχει δυνατότητα στη συγκεκριμένη δράση να λάβει κάποιος και μία προκαταβολή, η οποία θα είναι μέχρι 40% της δημόσιας χρηματοδότησης. Αυτό βέβαια απαιτεί την προσκόμιση ισόπωσης εγγυητικής επιστολής, για να μπορέσει να καταβληθεί προκαταβολικά και χωρίς να υλοποιηθεί ένα ειδικό σχέδιο. Τώρα για την παραλαβή και την ολοκλήρωση του έργου, θα πρέπει οπωσδήποτε να υποβληθεί το τελικό αίτημα και να υποβληθεί επρόθεσμα και στους χρόνους που ορίζει η πρόσκληση, να έχει υλοποιηθεί το επενδυτικό σχέδιο σε ποσοστό ίσο ή μεγαλύτερο του 50% του αρχικού προϋπολογισμού, δηλαδή δεν ξεκινάμε με ένα πολύ μεγάλο προϋπολογισμό και καταλήγουμε σε κάτι πολύ χαμηλό, δεν θα πρέπει να πέσουμε κάτω από το 50% του αρχικά εγκεκριμένου προϋπολογισμού. Εννοείται ότι στην ολοκλήρωση θα πρέπει να υπάρχει η άδεια λειτουργίας ή η απαλλαγή. Να τηρούνται και να έχουν υλοποιηθεί οι υποδομές για την ελαχιστοποίηση των εμποδίων πρόσβασης ατόμων με αναπηρία. Και απαραίτητη είναι και η διατήρηση των ΕΜΕ, συγκρίνοντας το 12μηνο πριν την υποβολή του τελικού αιτήματος με το 12μηνο πριν την υποβολή της αίτησης. Μακροχρόνιες υποχρεώσεις υπάρχουν και στη συγκεκριμένη δράση για 3 χρόνια, είναι αυτές που βλέπετε στην οθόνη σας και έχουν αναφερθεί. Μάλλον οι ενέργειες που έχουν να κάνουν με προβολή, διαφάνεια και επικοινωνία είναι ίδιες με ό,τι έχουμε ήδη προαναφέρει, για να μην σας ταλαιπωρούμε. Να περάσουμε στην επόμενη δράση της δέσμης της πράσινης μετάβασης, που είναι η δράση του πράσινου μετασχηματισμού. Ο σκοπός και αυτής της δράσης είναι ίδιος με την πράσινη παραγωγική επένδυση. Ο προϋπολογισμός αυτή τη δράση είναι τα 300 εκατομμύρια, από τα οποία τα 66 αφορούν στις περιφέρειες της Αττικής και του Νοτιού Αιγαίου και τα 234 στις υπόλοιπες περιφέρειες, και τα ποσά αυτά της δημόσιας δαπάνης κατανέμονται ισομερώς στον κανονισμό de minimis και στον γενικό απαλλακτικό κανονισμό. Η συγκεκριμένη δράση έχει δυνατότητα επιλογής του κανονισμού μέσω του οποίου θα υποβληθεί ένα επενδυτικό σχέδιο. Μπορεί δηλαδή ο δικαιούχος που θα υποβάλει να επιλέξει αν το επενδυτικό του σχέδιο στον πράσινο μετασχηματισμό θα είναι με γενικό απαλλακτικό κανονισμό ή θα είναι με de minimis. Να μην αναλύσουμε ξανά τις προϋποθέσεις του de minimis. Να πούμε μόνο ότι αν επιλέξει κάποιος να υποβάλει με το γενικό απαλλακτικό, τα επενδυτικά σχέδια θα πρέπει να έχουν το χαρακτήρα αρχικής επένδυσης και να πληρούν μία από τις προϋποθέσεις που
βλέπετε να αναφέρονται στα βούλια στη συγκεκριμένη διαφάνεια και έχουμε κάνει δημιουργία νέας επιχειρηματικής εγκατάστασης με την επέκταση δυναμικότητας της πιστάμιας μονάδας, με τη διαφοροποίηση της παραγωγής μιας μονάδας σε προϊόντα ή υπηρεσίες και με την επεμβελειώδη αλλαγή του συνολικού παραγωγικής διαδικασίας. Εφόσον οι επιχειρήσεις επιλέξουν να υποβάλουν με τον γενικό απαλλακτικό, θα πρέπει αφενός να μην είναι προβληματικές και αφετέρου θα πρέπει να πληρούν το χαρακτήρα κινήτρου, επομένως να μην έχει γίνει έναρξη των εργασιών πριν την υποβολή της αίτησης χρηματοδότησης. Διαφορετικά, όλο το επενδυτικό σχέδιο θα χρησιμοποιηθεί μια επιλέξιμο. Το επαναλαμβάνω και το λέω και το ξαναλέμε γιατί είναι πολύ σημαντικό, γιατί είναι κρίμα να υποβληθεί μια επένδυση και να κρυφθεί μια επιλέξιμη για ένα μόνο παραστατικό ή για ένα συμβολικό. Σε σχέση με την ιδιωτική συμμετοχή, η σημαντική διαφορά είναι εφόσον επιλεγεί ο ΓΑΠ, είναι υποχρέωση απόδειξης της ιδιωτικής συμμετοχής, ενώ στον τελείωμα δεν χρειαζόμαστε μόνο την εξόχληση των παραστατικών. Εφόσον επιλεγεί ως κανονισμός ο ιδιωτικός πολιτικός κανονισμός, ο δικαιούχος θα πρέπει να αποδείξει την οικονομική συμμετοχή του σε ποσοστό τουλάχιστον 25% του προϋπολογισμού κατά την υποβολή της αίτησης. Διαφορετικά, το επενδυτικό σχέδιο απορρίπτεται εφόσον δεν τεκμηριώνεται η ιδιωτική συμμετοχή. Οι προϋποθέσεις συμμετοχής έχουν να κάνουν με μία πλήρη κλεισμένη διαχειριστική χρήση. Πάλι θα πρέπει να έχουμε δραστηριοποίηση σε έναν από τους επιλέξιμους κάδους της πρόσκλησης, είτε ως κύριο ΚΑΔ, είτε ως ΚΑΔ με τα μεγαλύτερα έσοδα, θα πρέπει να διαθέτουν έναν από τους επιλέξιμους ΚΑΔ, να έχουν τουλάχιστον 3 ΕΜΕ εξαρτημένης εργασίας κατά το ημερολογιακό έτος πριν την υποβολή της αίτησης. Αυτή είναι η διαφορά στην συγκεκριμένη δράση. Οι υπόλοιπες προϋποθέσεις, για να μην τις αναφέρουμε αναλυτικά, είναι οι ίδιες με αυτές που έχουμε αναφέρει μέχρι στιγμής. Σε σχέση με την αδειοδότηση, με τις νομικές μορφές, τις περιμένει πτώχευσης, εκαθάρισης και αναγκαστικής διαχείρισης. Όπως οι ίδιες είναι και οι προϋποθέσεις του πράσινου μετασχηματισμού με την πράσινη παραγωγική επένδυση σε σχέση με τις δαπάνες των προσιτών καταλυμάτων. Τώρα, οι δαπάνες έχουν να κάνουν και εδώ με κτίρια εγκαταστάσεις και περιβάλλοντα χώρο. Διέξιμες δαπάνες είναι δαπάνες παραγωγικού μηχανολογικού εξοπλισμού και υλικού εξοπλισμού. Ο εξοπλισμός green. Η πιστοποίηση των προϊόντων, υπηρεσιών και διαδικασιών, είτε αφορά σε πιστοποίηση και συμμόρφωση προϊόντων, είτε αφορά σε διαδικασίες, είτε σε πνευματική ιδιοκτησία και μεταφορά τεχνογνωσίας. Οι δαπάνες προβολής και εξωστρέφειας είναι επιλέξιμες για την δράση, εφόσον το επενδυτικό σχέδιο υποβληθεί με κανονισμό de minimis, δεν μπορεί να συμπεριλάβει κάποιος δαπάνη στην κατηγορία αυτή, εφόσον επιλέξει να υλοποιήσει την επένδυση με γενικό απαλλακτικό κανονισμό. Επιλέξιμος είναι και εδώ η συμμετοχή σε εμπορικές εκθέσεις, τεχνικές μελέτες και τα μεταφορικά μέσα, μιλάμε πάντα υποχρεωτικά για ηλεκτρικά. Και στην συγκεκριμένη δράση είναι επιλέξιμη η δαπάνη του μισθολογικού κόστους νέων εργαζομένων από 1 έως 3 ΕΜΕ και οι έμεσες δαπάνες, μόνο εφόσον το επενδυτικό σχέδιο στη συγκεκριμένη δράση υποβληθεί με κανονισμό de minimis. Τώρα, κάποιες επισημάνσεις σε σχέση με τις επιλέξιμες δαπάνες. Οι δαπάνες προμήθειας περιλαμβάνουν το κόστος μεταφοράς και εγκατάστασης του εξοπλισμού μέχρι αυτός να τεθεί σε παραγωγική λειτουργία. Οι δαπάνες προμήθειας εξαρτημάτων είναι επιλέξιμες εφόσον αυτά είναι παραλυκόμενα των κύριων εξαρτημάτων του εξοπλισμού που προμηθεύεται η επιχείρηση. Και δεν είναι επιλέξιμες ποτέ δαπάνες οι οποίες έχουν να κάνουν με δασμούς, φόρους, τέλη και έξοδα και αμοιβές εκτελονιστή και εκτελονισμό. Η έναρξη επιλεξιμότητας των δαπανών είναι και εδώ η ημερομηνία ηλεκτρονικής υποβολής της αίτησης. Να επισημάνω ξανά ότι οι δαπάνες πριν από το χρόνο υποβολής της αίτησης, εάν το καθεστώς με το οποίο θα υποβληθεί η επένδυση είναι με de minimis, οδηγεί μόνο σε περικοπή της δαπάνης. Αν επιλεγεί το γενικός απαλλακτικός κανονισμός, δίνεται μια επιλέξιμο όλο το επενδυτικό σχέδιο. Και στη συγκεκριμένη δράση υποβάλλονται 2 προσφορές για κάθε δαπάνη των κατηγοριών 1 έως 9
εφόσον αυτές είναι άνω των 50.000, διαφορετικά οι δαπάνες που είναι πάνω από 5.000 και δεν θα υποβληθεί προσφορά, θα περικόπτεται. Ισχύουν και στο πράσινο μετασχηματισμό οι επισημάνσεις για τις αγορές των σκαφών και των οχημάτων, δηλαδή θα πρέπει να είναι επιλέξιμη αγορά, δεν είναι επιλέξιμη μάλλον η αγορά νέου πλοίου ή σκάφους που είναι μικρότερα από 7 μέτρα. Και για τις επιχειρήσεις με δραστηριότητα ενοικίας της αυτοκινήτων λεωφορείων, εφόσον τα επενδυτικά του σχέδια περιλαμβάνουν κομμάτι ανοιχτών ηλεκτρικών αυτοκινούμενων οχημάτων, είναι επιλέξιμα όχι μόνο στην κατηγορία 2.1 αλλά και στην κατηγορία 3.1. Εννοείται ότι και στην προκειμένη περίπτωση θα πρέπει να μιλάμε για καινούριο όχημα ανεδοχείριστο και στην κυριότητα της επιχείρησης. Ο προϋπολογισμός τώρα στη δράση του πράσινου μετασχηματισμού κυμαίνεται από 200.001 έως και 1 εκατομμύριο. Και εδώ ο προϋπολογισμός, επικοριτήματος προϋπολογισμός, δεν μπορεί να υπερβαίνει το διπλάσιο του υψηλότερου κύκλου εργασιών που επιτεύχθηκε σε μία από τις τρεις κλεισμένες διαχειριστικές χρήσεις με ανώτατο όριο το 1 εκατομμύριο. Και εφόσον εννοείται ότι λέγει ο κανονισμός de minimis, η δημόσια δαπάνη δεν θα πρέπει να υπερβαίνει τις 200.000 ευρώ για να μην δημιουργείται πρόβλημα στη σώρευση των κανονισμών. Ο χρόνος υλοποίησης και για την συγκεκριμένη δράση είναι 24 μήνες και ισχύει και εδώ η διαδικασία υποβολής και αιτήματος παράτασης. Η ένταση ενίσχυσης είναι στο 40% και εφόσον συμπεριληφθούν στο επενδυτικό σχέδιο δαπάνες green σε ποσοστό τουλάχιστον 20%, το ποσοστό επιχορήγησης μπορεί να ανέλθει στο 50%. Να προχωρήσουμε λίγο τα ποσοστά για να μην προσθέσουμε. Σημαντικό στη συγκεκριμένη δράση είναι η κάλυψη της ιδιωτικής συμμετοχής. Για την κάλυψη της ιδιωτικής συμμετοχής μπορούν να χρησιμοποιηθούν ίδια κεφάλαια, ίδια συμμετοχή ή και εξωτερική χρηματοδότηση και ειδικότερα σε περίπτωση που το επενδυτικό σχέδιο επίπτωση στον κανονισμό GAR, όπου είναι υποχρεωτική η κάλυψη, το 25% του επιχορηγούμενου προϋπολογισμού, αυτή δεν θα πρέπει να περιέχει στοιχεία κρατικής ενίσχυσης. Στην περίπτωση χρήσης τραπεζικού δανεισμού θα πρέπει να υποβληθεί μόνο προέγκριση δανείου. Και επίσης, να επισημάνουμε ότι δεν είναι δυνατή η κάλυψη ιδιωτική συμμετοχή μέσω υπολείπων επαγγελματικών τραπεζικών λογαριασμών. Η υποβολή των επενδυτικών σχεδίων έχει ξεκινήσει και για τη δράση του πράσινου μετασχηματισμού και θα παραμείνει ανοιχτή μέχρι να εξαντληθεί ο διαθέσιμος προϋπολογισμός για τις δράσεις. Σε ό,τι έχει να κάνει τώρα με την διαδικασία της αξιολόγησης, είναι και στη συγκεκριμένη δράση η διαδικασία θα γίνει με την άμεση, με την άμεση διαδικασία, με την έκοδο κρίκο. Τα κριτήρια αξιολόγησης για τη συγκεκριμένη δράση έχουν να κάνουν με τρεις ομάδες κριτηρίων. Η ομάδα κριτηρίων Β συγκεντρώνει το 45%. Η ομάδα κριτηρίων Γ που έχει να κάνει την περιγραφή του επενδυτικού σχεδίου με το χρονοδιάγραμμα υλοποίησης και με τις απαιτήσεις αδειοδότησης που είναι αυτά τα οποία προστίθενται επιπλέον σε αυτή τη δράση έχει να κάνει το 40%. Και ένα 15% έχει να κάνει με τη συνάφεια του επιχειρηματικού σχεδίου. Η ελάχιστη βαθμολογία τώρα τη ομάδα κριτηρίων Β, για την όσο ελάχιστη βαθμολογία ορίζεται ο βαθμό 35, για την ομάδα των κριτηρίων Γ ορίζεται ο βαθμό 40, και η ελάχιστη αποδεκτή βαθμολογία για να εγκριθεί ένα επενδυτικό σχέδιο στη δράση του πράσινου μετασχηματισμού ορίζεται ο βαθμό 45. Η διαδικασία τώρα των εντάξεων, των απορρίψεων και των ενστάσεων είναι ίδια με την. Είναι η ίδια με τις προηγούμενες δράσεις, όπως και η διαδικασία επαλήθευσης και πιστοποίησης. Να υπενθυμίσουμε στην ολοκλήρωση και στην παραλαβή την υποχρέωση για διατήρηση των ΕΜΕ, συγκρίνοντας πάντα το 12μηνο πριν την υποβολή του τελικού αιτήματος με το 12μηνο πριν την υποβολή της αίτησης χρηματοδότησης. Και στη συγκεκριμένη δράση ισχύουν οι μακροχρόνιες υποχρεώσεις για 3 έτη αφού ολοκληρωθεί και καταβληθεί η τελική επιχορήγηση της επένδυσης. Και σε ό,τι έχει να κάνει την προβολή, διαφάνεια και επικοινωνία, ισχύουν όλα όσα έχουμε ήδη αναφέρει, για να μην σας ταλαιπωρήσουμε άλλο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Προσπαθήσαμε όσο γίνεται να είμαστε σύντομοι και είμαστε στη διάθεσή σας για
ερωτήσεις και τυχόν απορίες που θέλετε να δούμε. Μπορεί κάποιος να βάλει σαν εγγύηση από την τσάντη τράπεζα, αλλά οι τράπεζες είναι πολύ δύσκολες όταν δεν έχεις κάποιο λογαριασμό στην τράπεζα να σε χρηματοδοτήσει. Μπορεί κάποιος να βάλει την επιδότηση σαν εγγύηση που θα πάρει τράπεζα. Να εκχωρήσει ακριβώς. Η εκχώρηση όμως συνήθως, τουλάχιστον μέχρι στιγμής στις δράσεις που έχουμε διαχειριστεί τις εκχώρησες, οι τράπεζες έγιναν αφού είχαμε την έγκριση της επιδότησης. Οπότε η τράπεζα έρχεται το θέμα του. Καλή νύχτα. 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 Αλλά, επειδή είμαστε με το άρθρο 5,
Αν του έρθει να βάλει λογιστέ, τι θα πει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό πάλι που λέμε. Περιμένετε λίγο να το πω. Είναι πολύ σημαντικό γιατί αυτό πάλι πρώτη φορά θα γίνει στα προγράμματα. Εμείς κατευθείαν θα πάμε παραπάνω με στοιχεία από το ΕΓΑΝΗ και από την ΑΔΕΣ. Αυτά που σας το λέω είναι σημαντικό. Όχι, όχι ότι θέλει ο λογιστής να βάζει μέσα. Ή κάποιος που του το είπε και είναι λάθος. Αυτά είναι σημαντικό στα στοιχεία θα πάνε αφιέρωση. Και αυτό που πολύ σημαντικό για αυτά είναι πολύ σκέφτη. Επειδή είχαμε μια διάσκεψη με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα, η οποία πάρει αρκετά χαμηλή στις τράπεζες, όπως το διώξαν λίγο άνθρωποι μαθητές, δεν βλέπουμε μόνο το άνθρωπο. Και όσο ανέφερε, πέμπτε πει δύο ταμεία δικαιοδοσίας. Και λέει πολλές επιχειρήσεις από τον κόσμο που μπήκαν, μία αρκετή δεσκευή. Και θα ήταν αυτή την περιοχή μου προς να μπήκαμε με Πελοπόννησο, αλλά μπήκαμε πολύ μεγάλα. Να μπήκαμε από τις Αρμόπιες, 300-400 να δούμε και το... Η διαφορά, η διαφορά της επιβάτησης. Ακριβώς. Δηλαδή, όντως αυτό το στόχο που έχουμε να πιάσει όλη την το πρόβλημα που είχα πει στον νομό τα 20 χρόνια ήταν ότι ο νομός της Υπηρεσίας της Αγγλίας ήθελε περισσότερο προγράμματα που δημιουργούσε στην υποτελεστική τομέα. Αλλά έτσι. Τώρα έχουν σχέση με το Άρα προσπαθήσαμε σε
ενεργοί πλουτός δεν μπορούν να κάνουν φτιάξουν. Δεν γίνεται. Δηλαδή, πάνε λοιπόν να καλύψουν και τέτοιες επιχειρήσεις, να μπορούν να πάρουν επιδότηση και να δούμε τι μπορούν να κάνουν όσον αφορά το πλουτό. Τι λέμε λοιπόν, κάθε φορά μιλάμε συγκεκριμένα. Άρα, μια δαπάνη που θα να είναι. Και προσπαθούμε να καλύψουμε όλες τις κατηγορίες. Δηλαδή, δεν μπορεί να έχουμε ένα πενθυντικό σχέδιο να έχουμε μέσα δαπάνες κτηριακές και να μην έχουμε τουλάχιστον μία ράμπα αμαία. Εάν εκεί υπάρχουν αντικειμενικοί λόγοι ξεκάθαροι και αποτυπωμένοι, είναι μια άλλη κατηγορία που είναι κάτι που θα το δούμε συγκεκριμένα σε ένα πενθυντικό σχέδιο. Αυτό που προσπαθούμε να καλύψουμε είναι αυτό που η επιχείρηση παρέχει και αυτό το, για το οποίο έχει ενισχυθεί, θα μπορεί να, να είναι προσβάσιμο σε όλους τους συγγενείς, είτε μιλάμε για είτε είναι άμυνα, είτε δεν είναι. Δεν περιοριζόμαστε δηλαδή πάντα σε μία ιστοσελίδα και εκεί κλείνουμε την οποία μας έχει. Αλλά να πω συγχαρητήρια για την άμεση αξιοποίηση του Πολυγύρου που με πολύ σωστές ενέργειες αφήσατε και σε άλλες τέτοιες εκδηλώσεις. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευχαριστώ πάρα πολύ. Προσφεύγουν μια επιχείρηση που έχει μια υπόσταση που και εκτελέχει ένα μέρος της ζωής. Και ήταν και μέρος της διαδραμάτευσης. Αυτός ο οποίος έχει ένα νέο άπαστο να αποσχολούμε, αυτό
ξαναλέτε και 50% είναι σε πέντε έξω από τα προγράμματα. Να πάρουν δηλαδή οι μεγάλες και πολύ μεγάλες επιχειρήσεις. Ναι, σας λέω ότι τα ΕΜΕ είναι θέσεις και τα. Όπως θα συμβαίνει για το νέο ΕΣΠΑΡΟΥ είναι τα 18 κριτήρια που βάζει. Εγώ σας είπα πριν, συγγνώμη κύριε Μαγκανό, συγγνώμη, σας είπα, εάν πάμε έτσι, το 30% των επιχειρήσεων θα μπορούν να υπάρχουν. Το 3,8% των επιχειρήσεων θα μπουν στο Ταμείο Ανάπτυξης. Εγώ ξέρω ότι το ΕΣΠΑ, παίρνει έκκληση από την Ευρώπη και συνήθως η Ευρώπη δεν έχει. Η Ευρώπη στο μυαλό της έχει το μέσο όρο της Ευρώπης. Το οποίο είναι από 10 δευτερόλεπτα. Η αλήθεια είναι ότι εμείς στην Ελλάδα. Γι' αυτό είχα πει εγώ στην αρχή ότι θα πρέπει να δούμε τι γίνεται με τα μεγαλύτερα στην επιχείρηση. Να μπορούμε να δούμε περισσότερο πρόβλημα, να δούμε πιο μεγάλες επιχειρήσεις. Άρα, γίνεται πάλι το σπάθι. Αλλά αυτά, θέμα όμως, να τις ειδοποιήσεις. Το αγαπήσεις, λες, πώς θα το βγάλω. Γιατί που πάρεις το μεγαλύτερο σχέδιο και δεν και έχουμε ένα πρόγραμμα μπροστά από το ψηφιακό βήμα και το ψηφιακό άλμα. Έχει υπέρ, ναι. Όχι, καλά το φέρνει και τώρα να κάνω παράπονο. Διότι στο ψηφιακό άλμα και στο ψηφιακό βήμα δεν βλέπω να κάνατε τίποτα. Δεν κάναμε τίποτα. Πάντως το ταμείο είναι και πρόγραμμα ψηφιακό χωρίς εμένα.